Μία ετήσια έρευνα της Διεθνούς Ομοσπονδίας Ρομποτικής διαπίστωσε ότι περισσότερο από το 10% του εργατικού δυναμικού της Νότιας Κορέας έχει αντικατασταθεί από ρομπότ. Τι συμβαίνει σε Ευρώπη και Ηνωμένες Πολιτείες? Μία έρευνα της Διεθνούς Ομοσπονδίας Ρομποτικής δείχνει ότι το 10% του εργατικού δυναμικού στη Νότια Κορέα έχει αντικατασταθεί από ρομπότ και ότι γενικά στην Ασία υπάρχει μια ανωδική τάση όσον αφορά τον αριθμό των ρομπότ που χρησιμοποιούνται για εργασία. Η Νότια Κορέα ηγείται της μετάβασης σε ένα ρομποτικό εργατικό δυναμικό, καθώς αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούνται 1.012 ρομπότ ανά 10.000 υπαλλήλους. Η Ασία γενικά είναι κυρίαρχη σε αυτόν τον τομέα, με 4 χώρες της να βρίσκονται στο top 10 με τα περισσότερα ρομπότ στο εργατικό δυναμικό. Η ίδια έρευνα διαπίστωσε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει επί του παρόντος 219 ρομπότ ανά 10.000 εργαζομένους. Αρκετές χώρες της Ευρώπης κατατάσσονται σε υψηλά επίπεδα σε ρομποτική πυκνότητα ανά εργαζόμενο, με τη Γερμανία να πρωτοστατεί. Ακολουθούν η Σουηδία, η Δανία και η Σλοβενία. Η πυκνότητα ρομπότ της Βόρειας Αμερικής είναι 197 μονάδες ανά 10.000 εργαζόμενους. Οι Ηνωμένες Πολιτείες κατατάσσονται σήμερα στη 10η θέση σε αυτόν τον δείκτη. Τα βιομηχανικά ρομπότ υπάρχουν εδώ και πολύ καιρό, αλλά οι πρόσφατες εξελίξεις στην τεχνητή νοημοσύνη φαίνεται πως φέρνουν επανάσταση στην παγκόσμια βιομηχανία ρομποτικής, καθιστώντας την μία από τις πιο κερδοφόρες στον πλανήτη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν περισσότερα από 3,4 εκατομμύρια βιομηχανικά ρομπότ στον κόσμο και αναμένεται ότι ο αριθμός αυτός θα αυξηθεί, δεδομένου ότι πολλές εταιρείες σχεδιάζουν να επενδύσουν έως και το 25% του κεφαλαίου τους σε ρομπότ για ενίσχυση του εργατικού δυναμικού. Ωστόσο, τα στοιχεία δείχνουν ότι το 14% των εργαζομένων έχει χάσει τη δουλειά του λόγω της αυξημένης χρήσης ρομπότ. Από την άλλη μεριά, εταιρείες σε όλο τον κόσμο κερδίζουν ήδη δισεκατομμύρια χάρη στο ρομποτικό εργατικό δυναμικό. Ενώ τα ρομπότ προσφέρουν αναμφίβολα σημαντική βοήθεια σε διάφορες εργασίες, είναι σημαντικό να ληφθούν υπόψη οι πιθανές επιπτώσεις στην εργασιακή απασχόληση και την κοινωνία συνολικά. Οι κυβερνήσεις πρέπει να αντιμετωπίσουν αυτές τις προκλήσεις μέσω στρατηγικών πρωτοβουλειών που εξισορροπούν την τεχνολογική πρόοδο με την ασφάλεια της εργασίας και την οικονομική ισότητα. Καθώς η τεχνολογία συνεχίζει να εξελίσσεται γρήγορα, οι χώρες σε όλο τον κόσμο πρέπει να λάβουν μέτρα για να διαμορφώσουν ένα μέλλον όπου ρομπότ και άνθρωποι συνεργάζονται αρμονικά για τη βελτίωση της κοινωνίας.